Αυτό γράφει τώρα. Ρε μαλάκα γράφει αυτό. Και εγώ είμαι το ρε. Ρε έλα. Κάτσε ρε μαλάκα γράφει. Γεια σας παιδιά. Κάνουμε. Καλά είστε? Καλά είμαστε. Γιατί το άνοιξες? Δεν ξέρω. Έτσι μ' αρέσει. Σου αρέσει? Κοίτα. Θέλω να μου πεις τι Το έγινε μήνα παίζει στην άκρη γιατί νομίζω τα παιδιά τα γράφουμε. Ναι, sorry παιδιά, απλά γυναίκες, ξέρετε τώρα. Η εθνική, χθες, το καθεδρά, γάμισε. Γάμισε. Πέρασε θες. Έτσι έγωσε. Πέρασε. Πέρασε. Εσείς τι λέτε. Εσείς τι λέτε, πέρασε. Ή όχι. Για να δούμε στο βίντεο που ακολουθεί. Τρέχει ο Σάμαρης, ωραία! Σαμαράς! Έλα Αντρέα, πας το είναι ήρωας! Γκολ από τον Αντρέα! 1-0 ο Αντρέας! Δεν μασάει παίχτες. Σάμαρης, παιδιά. Παιδιά Σάμαρης, Και τρελαίνομαι το παιδί. Τρελαίνομαι τώρα. Δεν μπορώ. υπάρχει! Δεν μπορώ. Δεν υπάρχει το παιδί. Τον επόμενο γκολ, στο βίντεο που ακολουθεί. Έλληνες μπορούν! Έλληνες μπορούν! Έφυγε ο Σαμαράς! Σαμαράς γκολ! Σαμαράς. Σαμαράς. Γιώργο Σαμαράς. Σαμαράς μας έσωσε. Σαμαράς μας ξανασώνει. Δεν γίνονται αυτά, δεν γίνονται. Τι λες τώρα. Τι λες ότι το κάνουμε την Κωνσταντίνα? Κωνσταντίνα είναι μια καλή ομάδα. Η αλήθεια είναι αυτή ότι είναι καλή ομάδα. Τώρα δεν ξέρω. Καλή είναι. Είναι πολύ καλή ομάδα. Δεν ξέρω, τώρα με αγχώνεις, με άγχωσες. Γιατί με άγχωσες? Δεν έπρεπε. Τώρα με άγχος και σκέφτομαι την Κυριακή που παίζει η Ελλάδα. Τι σκέφτεσαι? Την Κυριακή που παίζει η Ελλάδα. Τι σκέφτεσαι? Την Κυριακή που παίζει η Ελλάδα. Τι σκέφτεσαι? Την Κυριακή που παίζει η Ελλάδα. Αυτό σκέφτεσαι. Αυτό σκέφτομαι. Ξέρεις τι. Τι είναι? Χρωστάω Βελγή. Χρωστάω Ίκα. Και θα γαμίσω Κωνσταντίνα. Τι είπε ο άνθρωπος τώρα. Ρε θα πεθάνετε όλοι σας ρε. Θα πεθάνετε. Πεθάνετε όλοι σας. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο από κάτω, σχολιάστε και πείτε μας το αποτέλεσμα της εθνικής με την Κωνσταντίνα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.